Μάθημα 1. Ποιο είναι το όνομά σας? Γεια σου, πώς σε λένε? Είμαι η Άννα. Και εσύ? Είμαι ο Τζον. Χάρηκα για τη γνωριμία, Άννα. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, Τζον. Από πού είσαι, Άννα? Είμαι από τη Γερμανία. Τι λες για σένα? Είμαι από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πόσο χρονών είσαι, Τζον? Είμαι 28. Και εσύ, Άννα? Είμαι 25 χρονών. Τι κάνεις για τα προστοζήν, Άννα? Είμαι δάσκαλος. Εσύ τι λες, Τζον? Δουλεύω ως μηχανικός. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ευχαριστώ, Άννα. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Μου αρέσει το μπλε. Τι γίνεται με σένα, Τζον? Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το πράσινο. Ενδιαφέρουσα επιλογή. Μάθημα 2. Από πού είσαι? Γεια, από πού είσαι? Είμαι από τη Γερμανία. Τι λες για σένα? Είμαι από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έχεις πάει στη Γερμανία? Όχι, δεν το έχω. Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ κάποια μέρα. Θα έπρεπε. Η Γερμανία έχει όμορφα μέρη για να δείτε. Έχω ακούσει ότι το φαγητό είναι επίσης καταπληκτικό. Ποιο είναι το αγαπημένο σας γερμανικό πιάτο? Το αγαπημένο μου είναι το σνίτσελ. Είναι ένα πιάτο με παναρισμένο κρέας. Ακούγεται πεντανόστιμο. Υπάρχει ένα δημοφιλές γερμανικό επιδόρπιο. Ναι, το κέικ του μαύρου δάσους είναι διάσημο στη Γερμανία. Το έχω ακούσει γι' αυτό. Θα φροντίσω να το δοκιμάσω όταν επισκεφτώ. Δεν θα απογοητευτείτε. Η Γερμανία έχει πλούσιο πολιτισμό και ιστορία. Είμαι ενθουσιασμένος που το βιώνω από πρώτο χέρι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πράγμα για τη Γερμανία? Λατρεύω τα φεστιβάλ, ειδικά το Oktoberfest. Πάντα ήθελα να παρακολουθήσω το Oktoberfest. Πρέπει να είναι πολύ διασκεδαστικό. Σίγουρα είναι. Πρέπει να έρθετε και να συμμετάσχετε στον εορτασμό. Σίγουρα θα το εξετάσω. Ευχαριστώ που μοιράστηκες, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ενημερώστε με αν έχετε περισσότερες ερωτήσεις σχετικά με τη Γερμανία. Θα το κάνω. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία σας. Μάθημα 3. Πόσο χρονών είσαι? Γεια, πόσο χρονών είσαι? Είμαι 22 χρονών. Και εσύ? Είμαι 29 χρονών. Νιώθεις μεγαλύτερος ή νεότερος από την ηλικία σου? Νιώθω νεότερος. Τι λες για σένα? Αισθάνομαι για το ίδιο. Η ηλικία είναι απλώς ένας αριθμός, σωστά? Αυτό είναι αλήθεια. Είναι περισσότερο για το πώς αισθάνεστε μέσα σας. Απολύτως. Λοιπόν, ποια νομίζετε ότι είναι η καλύτερη ηλικία? Νομίζω ότι κάθε εποχή έχει τη δική της ομορφιά και εμπειρίες. Συμφωνώ. Κάθε ηλικία φέρνει κάτι μοναδικό στη ζωή. Σίγουρα. Είναι όλα μέρος του ταξιδιού. Μάθημα 4. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χρώμα? Για σου, ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μπλε. Τι γίνεται με σένα? Μου αρέσει το πράσινο. Τι σας αρέσει στο μπλε χρώμα? Το μπλε μου θυμίζει τον ωκεανό και φέρνει μια αίσθηση ηρεμίας. Το πράσινο με κάνει να σκέφτομαι τη φύση και τη φρεσκάδα. Τι λες για σένα?
Αυτό ακούγεται αναζωογονητικό. Μου αρέσει το πώς το πράσινο αντιπροσωπεύει την ανάπτυξη και τη ζωτικότητα. Το μπλε και το πράσινο είναι και τα δύο καταπραγητικά χρώματα. Έχετε ένα λιγότερο αγαπημένο χρώμα? Δεν είμαι οπαδός του πορτοκαλιού. Αισθάνεται πολύ ζωντανό για το γούστο μου. Τι γίνεται με σένα? Δεν μου αρέσει ιδιαίτερα το καφέ. Μου φαίνεται λίγο βαρετό. Οι προτιμήσεις χρώματος μπορεί να διαφέρουν από άτομο σε άτομο. Είναι ενδιαφέρον, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ο καθένας έχει τις μοναδικές προτιμήσεις του. Προσθέτει στην ομορφιά της ποικιλομορφίας. Πράγματι. Τα χρώματα μπορούν να προκαλέσουν διαφορετικά συναισθήματα και να έχουν διαφορετικές έννοιες. Μάθημα 5. Τι κάνεις για να ζήσεις? Γεια σου, τι κάνεις για τα προστοζήν? Δουλεύω σε πρακτορείο μάρκετινγκ. Τι λες για σένα? Είμαι μηχανικός. Τι σας αρέσει περισσότερο στη δουλειά σας? Λατρεύω τη δημιουργικότητα και την επίλυση προβλημάτων που εμπλέκονται στο μάρκετινγκ. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ποιες είναι οι κύριες ευθύνες σας? Διαχειρίζομαι εκστρατείες κοινωνικών μέσων και αναλύω τις τάσεις της αγοράς. Αυτός είναι ένας κρίσιμος ρόλος. Τι λες για σένα, τι κάνει ένας μηχανικός? Οι μηχανικοί σχεδιάζουν και κατασκευάζουν πράγματα, όπως δομές ή μηχανές. Θεωρώ ότι είναι ικανοποιητικό να ζωντανεύω ιδέες μέσω της μηχανικής. Μάθημα 6. Δουλεύω σε ένα γραφείο μάρκετινγκ. Γεια, χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Πώς πάει η δουλειά? Πηγαίνει καλά. Δουλεύω σε πρακτορείο μάρκετινγκ. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Σε τι είδους μάρκετινγκ ειδικεύεστε? Εστιάζουμε στο ψηφιακό μάρκετινγκ και τις καμπάνιες κοινωνικών μέσων. Αυτός είναι ένας σημαντικός τομέας στη σημερινή ψηφιακή εποχή. Ποιος είναι ο ρόλος σας στο πρακτορείο? Είμαι δημιουργός περιεχομένου. Γράφω και σχεδιάζω ελκυστικό περιεχόμενο για πελάτες. Αυτό είναι υπέροχο. Η δημιουργικότητα πρέπει να είναι ένα μεγάλο μέρος της δουλειάς σας. Ναι, είναι. Μου αρέσει να βρίσκω καινοτόμες ιδέες για τους πελάτες μας. Μπορώ να φανταστώ. Το μάρκετινγκ έχει να κάνει με το να τραβήξει την προσοχή και να ξεχωρίζει. Ακριβώς. Είναι ένα δυναμικό πεδίο που απαιτεί συνεχή προσαρμογή. Τι θεωρείτε πιο δύσκολο για την εργασία σε μια εταιρεία μάρκετινγκ? Η παρακολούθηση των συνεχώς μεταβαλλόμενων τάσεων και αλγορίθμων μπορεί να είναι δύσκολη. Μπορώ να δω πως αυτό θα απαιτούσε συνεχή μάθηση και ενημέρωση. Σίγουρα. Είναι σημαντικό να παραμείνετε μπροστά στον ψηφιακό κόσμο. Πώς μετράτε την επιτυχία στο ρόλο σας? Παρακολουθούμε βασικούς δείκτες απόδοσης, KPI, όπως αφοσίωση και μετατροπές. Είναι σημαντικό να έχετε μετρήσιμα αποτελέσματα για να μετρήσετε την αποτελεσματικότητα των καμπανιών. Απολύτως. Μας βοηθά να βελτιστοποιήσουμε τις στρατηγικές και να προσφέρουμε καλύτερα αποτελέσματα για τους πελάτες. Ακούγεται σαν ένα γρήγορο και ικανοποιητικό πεδίο στο οποίο πρέπει να βρίσκεστε. Ναι, μπορεί να είναι έντονο, αλλά το βρίσκω ικανοποιητικό να βλέπω τον αντίκτυπο της δουλειάς μας. Αυτό είναι υπέροχο. Χαίρομαι που απολαμβάνεις τη δουλειά σου στο γραφείο μάρκετινγκ. Μάθημα 7. Ποιοι είναι οι στόχοι της καριέρας σας? Γεια σας, ποιοι είναι οι στόχοι της καριέρας σας? Στόχος μου είναι να γίνω διευθυντής μάρκετινγκ. Αυτό είναι υπέροχο. Πώς σκοπεύετε να το επιτύχετε αυτό? Στόχος μου είναι να αποκτήσω περισσότερη εμπειρία και να αναλάβω ηγετικούς ρόλους. Η ανάπτυξη των δεξιοτήτων και της τεχνογνωσίας σας θα είναι σημαντική. Ναι, η συνεχής μάθηση και η επαγγελματική ανάπτυξη είναι ζωτικής σημασίας.
Έχετε συγκεκριμένους τομείς στους οποίους θέλετε να ειδικευτείτε. Θέλω να επικεντρωθώ στο ψηφιακό μάρκετινγκ και στην ανάλυση δεδομένων. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Αυτές οι δεξιότητες έχουν μεγάλη ζήτηση. Ευχαριστώ. Τι γίνεται με σένα, Τζον, ποιοι είναι οι στόχοι της σταδιοδρομίας σας? Φιλοδοξώ να γίνω διαχειριστής έργου στον τομέα μου. Αυτός είναι ένας σημαντικός ρόλος. Πώς σκοπεύετε να φτάσετε σε αυτήν τη θέση? Δουλεύω για τη βελτίωση των ηγετικών και επικοινωνιακών δεξιοτήτων μου. Αυτό είναι απαραίτητο για την αποτελεσματική διαχείριση ομάδων και έργων. Ναι, πιστεύω ότι οι ισχυρές διαπροσωπικές δεξιότητες είναι ζωτική σημασία σε κάθε ηγετικό ρόλο. Απολύτως. Καλή τύχη στην επίτευξη των στόχων της καριέρας σας, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Το ίδιο και σε σένα. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Μάθημα 8. Τι σας αρέσει να κάνετε στον ελεύθερο χρόνο σας? Γεια σας, τι σας αρέσει να κάνετε στον ελεύθερο χρόνο σας? Μου αρέσει να διαβάζω βιβλία και να κάνω βόλτες. Τι λες για σένα? Μου αρέσει να παίζω μπάσκετ και να ακούω μουσική. Ακούγεται διασκεδαστικό. Παίζεις μπάσκετ με φίλους? Ναι, παίζω συχνά με μια ομάδα φίλων στο τοπικό δικαστήριο. Αυτός πρέπει να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι και να κοινωνικοποιηθείτε. Απολύτως. Είναι ένας διασκεδαστικός και ανταγωνιστικός τρόπος για να χαλαρώσετε. Και τι είδους βιβλία σας αρέσει να διαβάζετε? Είμαι οπαδός των μυθιστορημάτων φαντασίας και της επιστημονικής φαντασίας. Αυτά τα είδη προσφέρουν πολύ φαντασία και απόδραση. Ναι, με μεταφέρουν σε διαφορετικούς κόσμους και πυροδοτούν τη δημιουργικότητά μου. Αυτό είναι υπέροχο. Η ανάγνωση είναι ένας φανταστικός τρόπος για να χαλαρώσετε και να μάθετε. Σίγουρα είναι. Τι βρίσκεται πιο ευχάριστο στο περπάτημα? Μου αρέσει να είμαι σε εξωτερικούς χώρους και να εξερευνώ νέα μέρη με τα πόδια. Το περπάτημα σας επιτρέπει να εκτιμήσετε την ομορφιά της φύσης, σωστά? Ναι, είναι μια γαλήνια και αναζωογονητική εμπειρία για μένα. Αυτό είναι υπέροχο. Όλοι χρειαζόμαστε στιγμές ηρεμίας στη ζωή μας. Απολύτως. Βοηθά να καθαρίσετε το μυαλό και να βρείτε ισορροπία. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι σημαντικό να δοθεί προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα. Πράγματι. Η έβρεση δραστηριοτήτων που αγαπάμε είναι το κλειδί για μια ικανοποιητική ζωή. Καλά τα είπες, Άννα. Ας συνεχίσουμε να κάνουμε χρόνο για τα χόμπι μας. Σίγουρα, Τζον. Η ζωή είναι καλύτερη όταν κάνουμε αυτό που μας φέρνει χαρά. Μάθημα 9. Σου αρέσει ο αθλητισμός? Γεια σου, ασχολείσαι με τον αθλητισμό? Όχι πραγματικά, ενδιαφέρομαι περισσότερο για την τέχνη και τη μουσική. Τι λες για σένα? Ναι, λατρεύω τα σπορ. Παίζοντας και παρακολουθώντας τους. Ποια αθλήματα σας αρέσει να παίζετε? Μου αρέσει περισσότερο να παίζω μπάσκετ και ποδόσφαιρο. Αυτό είναι υπέροχο. Τα παίζετε με φίλους ή σε μια ομάδα? Παίζω μπάσκετ με φίλους και ποδόσφαιρο σε μια τοπική ομάδα. Ο αθλητισμός μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε σε φόρμα και να διασκεδάσετε. Σίγουρα. Είναι επίσης ένας καλός τρόπος για να συνδεθείτε με άλλους. Μπορώ να δω πως τα ομαδικά αθλήματα μπορούν να δημιουργήσουν ισχυρές συνδέσεις. Ναι, η ομαδική εργασία και η συντροφικότητα είναι σημαντικές στον αθλητισμό. Ποια αθλήματα σας αρέσει να παρακολουθείτε? Μου αρέσει να βλέπω μπάσκετ, ποδόσφαιρο και αμερικανικό ποδόσφαιρο. Η παρακολούθηση αθλημάτων μπορεί να είναι συναρπαστική, ειδικά κατά τη διάρκεια πρωταθλημάτων. Ναι, η ατμόσφαιρα και η προσδοκία είναι απίστευτες.
Μπορώ να εκτιμήσω το πάθος και την ικανότητα των αθλητών. Ο αθλητισμός μπορεί επίσης να διδάξει πολύτιμα μαθήματα ζωής, όπως πειθαρχία και επιμονή. Αυτό είναι αλήθεια. Ο αθλητισμός έχει έναν τρόπο να φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Απολύτως. Έχουν μια δική τους παγκόσμια γλώσσα. Παρόλο που δεν ασχολούμαι με τον αθλητισμό, μπορώ να καταλάβω την ελκυστικότητά τους. Αυτό είναι μια χαρά. Όλοι έχουμε διαφορετικά ενδιαφέροντα και πάθη. Πράγματι. Είναι αυτό που μας κάνει μοναδικούς και διαφορετικούς. Ακριβώς. Λοιπόν, ποια είναι η αγαπημένη σας μορφή τέχνης ή μουσικής? Μου αρέσει να ζωγραφίζω και να ακούω κλασική μουσική. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η τέχνη και η μουσική έχουν τη δική τους ομορφιά και έκφραση. Σίγουρα το κάνουν. Είναι χαρά να βυθίζομαι σε αυτά. Είναι υπέροχο που μπορούμε να εκτιμήσουμε διαφορετικά πράγματα και να μάθουμε ο ένας από τον άλλο. Απολύτως. Οι διαφορές μας κάνουν τις συνομιλίες μας ενδιαφέρουσες και εμπλουτισμένες. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε και να μαθαίνουμε μαζί. Μάθημα 10. Ποιο είναι το αγαπημένο σας χόμπι? Για σου, ποιο είναι το αγαπημένο σου χόμπι? Το αγαπημένο μου χόμπι είναι η ζωγραφική. Τι λες για σένα? Μου αρέσει να παίζω κιθάρα. Τι σας αρέσει στη ζωγραφική? Μου αρέσει να εκφράζω τον εαυτό μου μέσα από τα χρώματα και να δημιουργώ κάτι μοναδικό. Αυτό είναι πανέμορφο. Η ζωγραφική σας επιτρέπει να απελευθερώσετε τη δημιουργικότητά σας. Ναι, είναι μια μορφή χαλάρωσης και αυτοέκφρασης για μένα. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα ή στυλ? Μου αρέσει να ζωγραφίζω τοπία και να χρησιμοποιώ ζωντανά χρώματα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η φύση μπορεί να είναι μια μεγάλη έμπνευση. Σίγουρα. Μου φέρνει μια αίσθηση ειρήνης και έμπνευσης. Και τι σας αρέσει στο να παίζετε κιθάρα? Λατρεύω τη μελωδία και τον ρυθμό που δημιουργεί. Είναι καταπραγητικό για μένα. Η μουσική έχει έναν τρόπο να αγγίζει την ψυχή. Έχετε ένα αγαπημένο είδος? Μου αρέσει περισσότερο να παίζω ακουστική και κλασική μουσική. Αυτό είναι υπέροχο. Η κιθάρα είναι ευέλικτη και μπορεί να χωρέσει σε διάφορα είδη. Ναι, είναι ένα ευέλικτο όργανο που επιτρέπει την ατομική ερμηνεία. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό το πως τα χόμπι μπορούν να μας φέρουν χαρά και εκπλήρωση. Συμφωνώ. Παρέχουν μια απόδραση και μια αίσθηση ολοκλήρωσης. Είναι σημαντικό να αφιερώσουμε χρόνο για δραστηριότητες που μας κάνουν ευτυχισμένους. Ναι, τα χόμπι μας βοηθούν να επαναφορτίσουμε και να βρούμε ισορροπία στη ζωή μας. Μας επιτρέπουν επίσης να εξερευνήσουμε τα πάθη μας και να ανακαλύψουμε νέα ταλέντα. Αυτό είναι αλήθεια. Τα χόμπι μπορούν να οδηγήσουν σε προσωπική ανάπτυξη και αυτοανακάλυψη. Ας συνεχίσουμε να καλλιεργούμε τα χόμπι μας και να αγκαλιάζουμε τα πάθη μας. Σίγουρα, Τζον. Η ζωή είναι πιο ευχάριστη όταν επιδιώκουμε αυτό που αγαπάμε. Μάθημα 11. Τι ώρα συνήθως ξυπνάτε? Για σου, τι ώρα συνήθως ξυπνάς? Συνήθως ξυπνάω στις 7 το πρωί. Τι λες για σένα? Ξυπνάω στις 6 το πρωί για να ξεκινήσω τη μέρα μου. Έχετε μια πρωινή ρουτίνα? Ναι, μου αρέσει να πίνω ένα φλιτζάνι καφέ και να κάνω λίγο τέντομα. Ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος για να ξυπνήσεις στις 7 το πρωί? Θεωρώ ότι μου δίνει αρκετό χρόνο για να προετοιμαστώ για την επόμενη μέρα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Η ρουτίνα μπορεί να βοηθήσει στην παραγωγικότητα.
Ακριβώς. Δίνει έναν θετικό τόνο για το υπόλοιπο της ημέρας. Συμφωνώ. Είναι εύκολο να ξυπνήσετε εκείνη τη στιγμή. Ναι, έχω αναπτύξει μια συνήθεια να ξυπνάω νωρίς με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η συνέπεια είναι το κλειδί όταν πρόκειται για προγράμματα ύπνου. Σίγουρα. Βοηθά στη διατήρηση ενός υγιούς κύκλου ύπνου-αφύπνισης. Τι λες για τα Σαββατοκύριακα, κοιμάσαι ή ακολουθείς το ίδιο πρόγραμμα? Προσπαθώ να διατηρήσω παρόμοιο χρόνο αφύπνισης ακόμη και τα Σαββατοκύριακα. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση για τη διατήρηση της συνέπειας. Με βοηθά να παραμείνω στο ρυθμό και να αξιοποιήσω στο έπακρο τις μέρες μου. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Η καθιέρωση μιας ρουτίνας μπορεί να είναι επωφελής. Ναι, παρέχει δομή και με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος. Λοιπόν, φαίνεται ότι έχετε βρει μια ρουτίνα που λειτουργεί για εσάς. Ναι, λειτουργεί καλά για τον τρόπο ζωής και την παραγωγικότητά μου. Χαίρομαι που το ακούω. Μια καλή πρωινή ρουτίνα θέτει τον τόνο για την ημέρα. Απολύτως. Με βοηθά να αισθάνομαι πιο προετοιμασμένος και συγκεντρωμένος. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Θα προσπαθήσω να ξυπνήσω και εγώ στις 7 το πρωί. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Η έβρεση μιας ρουτίνας που σας ταιριάζει μπορεί να κάνει τη διαφορά. Μάθημα 12. Πώς ξεκινάς τη μέρα σου? Για σας, πώς ξεκινάτε τη μέρα σας? Ξεκινώ τη μέρα μου με ένα υγιεινό πρωινό. Τι λες για σένα? Μου αρέσει να ξεκινώ τη μέρα μου με λίγη ελαφριά άσκηση. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ενεργοποιήσετε τον εαυτό σας το πρωί. Ναι, με βοηθά να νιώθω ξύπνιος και έτοιμος για την ημέρα. Έχετε κάποια συγκεκριμένη ρουτίνα άσκησης που ακολουθείτε? Συνήθως πηγαίνω για τζόκινγκ ή κάνω κάποιο τέντομα στο σπίτι. Ακούγεται σαν ένας καλός τρόπος για να κινήσετε το σώμα σας. Είναι σημαντικό να παραμείνουμε δραστήριοι και να φροντίζουμε την υγεία μας. Συμφωνώ. Η άσκηση έχει πολλά ωφέλη για την ευημερία μας. Μετά την άσκηση, μου αρέσει να κάνω ντους και να ντύνομαι. Αυτός είναι ένας ωραίος τρόπος για να φρεσκαριστείτε και να προετοιμαστείτε για την ημέρα. Με βοηθά να αισθάνομαι πιο ξύπνιος και έτοιμος να αντιμετωπίσω εργασίες. Μου αρέσει να κάνω μια λίστα υποχρεώσεων για να δώσω προτεραιότητα στις εργασίες μου. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι. Ναι, με βοηθά να παραμείνω στο σωστό δρόμο και να είμαι παραγωγικός. Έχετε συγκεκριμένες πρωινές τελετές ή συνήθειες? Μου αρέσει να πίνω ένα φλιτζάνι τσάι διαβάζοντας ένα βιβλίο. Αυτό ακούγεται σαν ένας ήσυχος και ευχάριστος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Με βοηθά να χαλαρώσω και να δώσω έναν θετικό τόνο για το πρωί. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι σημαντικό να βρείτε στιγμές ηρεμίας. Απολύτως. Βοηθά στην εξισορρόπηση της απασχολησιμότητας της ημέρας. Λοιπόν, φαίνεται ότι έχεις μια υπέροχη πρωινή ρουτίνα, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Λειτουργεί καλά για μένα. Τι λες για σένα? Νομίζω ότι η ενσωμάτωση της άσκησης και η οργάνωση είναι το κλειδί για μένα. Αυτό είναι υπέροχο, Τζον. Κάθε άτομο έχει τον δικό του τρόπο να ξεκινήσει την ημέρα. Πράγματι. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση του τι λειτουργεί καλύτερα για εμάς ξεχωριστά. Ακριβώς. Ας συνεχίσουμε να δίνουμε προτεραιότητα στην ευημερία και την παραγωγικότητά μας. Απολύτως, Άννα. Ας ξεκινήσουμε κάθε μέρα με μια θετική νότα. Μάθημα 13. Πώς είναι η πρωινή σας ρουτίνα? Γεια σου, πώς είναι η πρωινή σου ρουτίνα?
Ξυπνάω, βουρτσίζω τα δόντια μου και πλένω το πρόσωπό μου. Αυτός είναι ένας καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας. Τι ακολουθεί? Έχω ένα γρήγορο πρωινό και φτιάχνω ένα φλιτζάνι καφέ. Το πρωινό και ο καφές είναι απαραίτητα για την ενέργεια. Τι κάνεις μετά? Ντύνομαι και κάνω λίγα λεπτά διαλογισμού. Ο διαλογισμός μπορεί να βοηθήσει στην εστίαση και τη χαλάρωση. Οποιασδήποτε άλλες δραστηριότητες? Ελέγχω τα email μου και κάνω μια λίστα υποχρεώσεων για την ημέρα. Το να παραμείνεις οργανωμένος είναι σημαντικό. Τι γίνεται με την άσκηση? Κάνω ελαφρύ τέντομα ή γιόγκα στο σπίτι. Το τέντομα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξυπνήσετε το σώμα. Τίποτα άλλο? Πριν φύγω, μαζεύω τα υπάρχοντά μου και βγαίνω έξω. Αυτό ακούγεται σαν μια απλή και αποτελεσματική πρωινή ρουτίνα. Ναι, με βοηθά να νιώθω προετοιμασμένος και έτοιμος για την ημέρα. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε μια ρουτίνα που να λειτουργεί για εσάς. Απολύτως. Δίνει έναν θετικό τόνο για το υπόλοιπο της ημέρας. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε, Άννα. Θα μπορούσα να ενσωματώσω κάποια από τη ρουτίνα σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Η έβρεση μιας ρουτίνας που σας ταιριάζει είναι επωφελής. Μάθημα 14. Τι κάνετε πριν πάτε για ύπνο? Γεια σας, τι κάνετε πριν πάτε για ύπνο? Μου αρέσει να χαλαρώνω διαβάζοντας ένα βιβλίο. Η ανάγνωση μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε. Κάποιο συγκεκριμένο είδος που σας αρέσει? Μου αρέσουν περισσότερο τα μυθιστορήματα μυθοπλασίας και μυστηρίου. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Η ανάγνωση μπορεί να σας μεταφέρει σε διαφορετικούς κόσμους. Ναι, με βοηθά να αποσυνδεθώ από το άγχος της ημέρας. Έχετε μια συγκεκριμένη ώρα που σας αρέσει να πάτε για ύπνο? Προσπαθώ να πάω για ύπνο γύρω στις 10 το απόγευμα. Τι γίνεται με σένα? Σκοπεύω να κοιμηθώ μέχρι τις 11 μετά μεσημβρίαν για μια καλή βραδινή ανάπαυση. Αυτός είναι ένας καλός στόχος. Ο επαρκής ύπνος είναι σημαντικός για τη γενική ευημερία. Απολύτως. Μας βοηθά να επαναφορτίσουμε και να είμαστε πιο παραγωγικοί. Πριν από το κρεβάτι, μου αρέσει επίσης να μειώνω τα φώτα και να δημιουργώ μια ήρεμη ατμόσφαιρα. Αυτή είναι μια καλή πρακτική. Η δημιουργία ενός καταπραγητικού περιβάλλοντος μπορεί να προωθήσει τον ύπνο. Ναι, βοηθά να σηματοδοτήσει στο σώμα μου ότι ήρθε η ώρα να χαλαρώσω και να χαλαρώσω. Έχετε άλλες τελετουργίες ή συνήθειες πριν από τον ύπνο? Κάνω λίγα λεπτά τέντωσης ή απαλής γιόγκα. Το τέντομα μπορεί να βοηθήσει στην απελευθέρωση της έντασης και στην προετοιμασία του σώματος για ξεκούραση. Ακριβώς. Με βοηθά να χαλαρώσω τους μυς μου και να ηρεμήσω το μυαλό μου. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι σημαντικό να βρείτε τελετουργίες που λειτουργούν για εσάς. Πράγματι. Μπορούν να βοηθήσουν να σηματοδοτήσουν στο σώμα μας ότι ήρθε η ώρα να κοιμηθούμε. Λοιπόν, φαίνεται ότι έχεις μια χαλαρωτική ρουτίνα για ύπνο, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Με βοηθά να έχω έναν ξεκούραστο ύπνο. Τι λες για σένα? Μου αρέσει να αποσυνδέομαι από τις οθόνες και να ακούω χαλαρωτική μουσική. Ακούγεται σαν ένας ειρηνικός τρόπος προετοιμασίας για ύπνο. Με βοηθά να χαλαρώσω και να χαλαρώσω από τις δραστηριότητες της ημέρας. Αυτό είναι υπέροχο, Τζον. Ας συνεχίσουμε να δίνουμε προτεραιότητα στον ύπνο μας για ένα καλύτερο αύριο. Απολύτως, Άννα. Εδώ είναι ξεκούραστες νύχτες και αναζωογονημένα πρωινά. Μάθημα 15. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τύπος κουζίνας? Γεια σας, ποιος είναι ο αγαπημένος σας τύπος κουζίνας? Λατρεύω την Ιταλική κουζίνα. Τι λες για σένα? Μου αρέσει το μεξικάνικο φαγητό.
Τι σας αρέσει στην Ιταλική κουζίνα? Λατρεύω τις πλούσιες γεύσεις και την ποικιλία των πιάτων ζυμαρικών. Η Μεξικανική κουζίνα έχει τολμηρές γεύσεις και μπαχαρικά. Ποιο είναι το αγαπημένο σας Ιταλικό πιάτο? Δεν μπορώ ποτέ να αντισταθώ σε ένα κλασικό σπαγκέτι μπολονέζ. Αυτή είναι μια υπέροχη επιλογή. Μου αρέσουν τα τόκο στη Μεξικάνικη κουζίνα. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος που σας αρέσει το Ιταλικό φαγητό? Εκτιμώ την απλότητα και τη χρήση φρέσκων υλικών. Η Μεξικάνικη κουζίνα δίνει επίσης έμφαση στα φρέσκα υλικά και τα ζωντανά χρώματα. Μαγειρεύετε Ιταλικά πιάτα στο σπίτι? Ναι, μου αρέσει να φτιάχνω σπιτικές πίτσες και πιάτα ζυμαρικών. Ακούγεται απολαυστικό. Μου αρέσει να φτιάχνω σπιτική γκουακαμόλι και εντσίλαντες. Ποιο είναι το αγαπημένο σας μεξικάνικο πιάτο? Λατρεύω ένα καλό πιάτο φατζίτας κοτόπουλου με όλες τις γαρνιτούρες. Αυτή είναι μια γευστική επιλογή. Η Μεξικάνικη κουζίνα προσφέρει ένα ευρύ φάσμα επιλογών. Έχετε δοκιμάσει άλλες κουζίνες? Μου άρεσε επίσης η Ιαπωνική κουζίνα, ειδικά το σούσι. Το σούσι είναι μια δημοφιλής επιλογή. Είναι υπέροχο να εξερευνήσετε διαφορετικές γεύσεις. Υπάρχει κάποια κουζίνα που θα θέλατε να δοκιμάσετε? Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω αυθεντική Ινδική κουζίνα κάποια μέρα. Η Ινδική κουζίνα προσφέρει μια ποικιλία από αρωματικά μπαχαρικά και γεύσεις. Ποιο είναι το αγαπημένο σας Ιταλικό επιδόρπιο? Το τυράμισου είναι σίγουρα το αγαπημένο μου Ιταλικό επιδόρπιο. Είναι μια κλασική επιλογή. Στη Μεξικάνικη κουζίνα, τα τσούρος είναι μια δημοφιλής απόλαυση. Έχετε ένα αγαπημένο εστιατόριο για Ιταλικό φαγητό? Υπάρχει μια ζεστή Ιταλική τρατόρια στο κέντρο της πόλης που μου αρέσει να επισκέπτομαι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να πηγαίνω σε μια τοπική μεξικάνικη τακέρια. Η δοκιμή νέων κουζινών είναι πάντα συναρπαστική, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να γνωρίσετε διαφορετικούς πολιτισμούς. Πράγματι. Το φαγητό έχει έναν τρόπο να φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε νέες γεύσεις. Συμφωνώ απόλυτα, Τζον. Εδώ είναι να απολαύσετε τις κουζίνες του κόσμου. Μάθημα 16. Έχετε μια αγαπημένη εποχή? Για σας, έχετε μια αγαπημένη εποχή? Ναι, λατρεύω την Άνοιξη. Τι λες για σένα? Μου αρέσει περισσότερο η φθινοπορεινή σεζόν. Τι σας αρέσει για την Άνοιξη? Μου αρέσει να βλέπω λουλούδια να ανθίζουν και να νιώθω τη ζεστασιά να επιστρέφει. Το φθινόπωρο έχει όμορφο φύλλωμα και ψυχρότερες θερμοκρασίες. Κάποιες συγκεκριμένες δραστηριότητες που απολαμβάνετε την Άνοιξη? Μου αρέσει να πηγαίνω για βόλτες και πικνίκ στο πάρκο κατά τη διάρκεια της Άνοιξης. Ακούγεται απολαυστικό. Το φθινόπωρο, μου αρέσει η πεζοπορία και η συλλογή μήλων. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πράγμα για την Άνοιξη? Απολαμβάνω την αίσθηση της ανανέωσης και των νέων ξεκινημάτων που συνοδεύουν. Το φθινόπωρο φέρνει μια ζεστή ατμόσφαιρα και τη χαρά της συγκομιδής. Οποιοσδήποτε συγκεκριμένος λόγος που η Άνοιξη είναι η αγαπημένη σας? Είναι μια εποχή που η φύση ζωντανεύει και όλα αισθάνονται ζωντανά. Το φθινόπωρο έχει μια ιδιαίτερη ομορφιά καθώς η φύση μεταβαίνει και τα φύλλα αλλάζουν χρώμα. Έχετε αγαπημένες ανοιξιάτικες παραδόσεις? Μου αρέσει να γιορτάζω το Πάσχα με την οικογένειά μου και να βάφω αυγά. Ακούγεται σαν διασκεδαστική παράδοση. Το φθινόπωρο, μου αρέσει το γλυπτό κολοκύθας για το Halloween. Υπάρχει κάτι που δεν σας αρέσει στην Άνοιξη? Δεν είμαι οπαδός των αλλεργιών που μερικές φορές έρχονται με την Άνοιξη. Το φθινόπωρο, μερικοί άνθρωποι μπορεί να μην απολαμβάνουν να τσουγκρίζουν φύλλα. Ποιο είναι το αγαπημένο σας ανοιξιάτικο λουλούδι?
Λατρεύω τις τουλίπες. Φέρνουν τόσο πολύ χρώμα και χαρά. Το φθινόπωρο, τα ηλιοτρόπια είναι ένα προσωπικό αγαπημένο. Έχετε κάποια αγαπημένη ανοιξιάτικη δραστηριότητα? Μου αρέσει η κυπουρική και η φύτευση λουλουδιών κατά τη διάρκεια αυτής της σεζόν. Η κυπουρική είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση. Το φθινόπωρο, μου αρέσει να επισκέπτομαι μπαλώματα κολοκύθας. Άλλες σκέψεις για την άνοιξη? Είναι μια εποχή ελπίδας και νέων ξεκινημάτων, που βρίσκω εμπνευσμένη. Το φθινόπωρο έχει μια νοσταλγική και ζεστή αίσθηση που βρίσκω παρηγορητική. Ας συνεχίσουμε να εκτιμούμε την ομορφιά κάθε σεζόν. Συμφωνώ, Τζον. Κάθε εποχή έχει τη δική της γοητεία. Απολαύστε τους κύκλους της φύσης. Μάθημα 17. Ποιες είναι οι αγαπημένες σας διακοπές? Για σας, ποιες είναι οι αγαπημένες σας διακοπές? Τα Χριστούγεννα είναι οι αγαπημένες μου διακοπές. Τι λες για σένα? Λατρεύω το Halloween περισσότερο. Τι σου αρέσει στα Χριστούγεννα? Μου αρέσουν οι γιορτινές διακοσμήσεις και το πνεύμα της προσφοράς. Το Halloween έχει κοστούμια και κόλπα. Κάποιες συγκεκριμένες χριστουγεννιάτικες παραδόσεις που απολαμβάνετε. Μου αρέσει να διακοσμώ το χριστουγεννιάτικο δέντρο και να ψήνω μπισκότα διακοπών. Το Halloween έχει γλυπτική κολοκύθας και τρομακτικούς μαραθώνιους ταινιών. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πράγμα για τα Χριστούγεννα? Μου αρέσει να περνάω χρόνο με την οικογένεια και να ανταλλάσσω με δώρα. Το Halloween έχει μια διασκεδαστική και παιχνιδιάρικη ατμόσφαιρα. Υπάρχει κάποιος λόγος που τα Χριστούγεννα είναι τα αγαπημένα σας? Είναι μια εποχή ζεστασιάς, αγάπης και αγαπημένων παραδόσεων. Το Halloween επιτρέπει τη δημιουργικότητα και αγκαλιάζει τη φαντασία σας. Έχετε κάποια αγαπημένη χριστουγεννιάτικη ταινία? Μου αρέσει να βλέπω, μόνο στο σπίτι, και είναι μια υπέροχη ζωή. Οι ταινίες αποκριών όπως το Hocus Pocus και Nightmare Before Christmas είναι κλασικές. Υπάρχει κάτι που δεν σας αρέσει στα Χριστούγεννα? Δεν είμαι οπαδός του κρύου καιρού που συχνά συνοδεύει. Στο Halloween, μερικοί άνθρωποι μπορεί να μην απολαμβάνουν τρομακτικές ταινίες ή στοιχειωμένα σπίτια. Έχετε κάποιο αγαπημένο χριστουγεννιάτικο τραγούδι? Το Jingle Bells είναι ένα κλασικό που με βάζει πάντα στο πνεύμα των διακοπών. Το Halloween έχει πιασάρικες μελωδίες όπως το Monster Mash και το Thriller. Έχετε μια αγαπημένη χριστουγεννιάτικη απόλαυση? Μου αρέσει να απολαμβάνω ζαχαρωτά και ζεστή σοκολάτα κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων. Οι απολαύσεις αποκριών όπως το καλαμπόκι και οι μπάρες σοκολάτας είναι πάντα μια απόλαυση. Άλλες σκέψεις για τα Χριστούγεννα? Είναι η ώρα να αγαπήσετε τους αγαπημένους σας και να δημιουργήσετε μόνιμες αναμνήσεις. Το Halloween επιτρέπει τη διασκέδαση και τον ενθουσιασμό, αγκαλιάζοντας την παιχνιδιάρικη πλευρά μας. Ας συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τις αγαπημένες μας διακοπές. Συμφωνώ, Τζον. Κάθε γιορτή έχει τη δική της μαγεία. Ορίστε για να γιορτάσουμε τη χαρά της σεζόν. Μάθημα 18. Σας αρέσει να πηγαίνετε σε πάρτι? Για σου αρέσει να πηγαίνεις σε πάρτι? Ναι, μου αρέσει να πηγαίνω σε πάρτι. Τι λες για σένα? Τα πάρτι δεν είναι πραγματικά το πράγμα μου. Τι σας αρέσει στα πάρτι? Μου αρέσει να κοινωνικοποιώ και να συναντώ νέους ανθρώπους. Προτιμώ μικρότερες συγκεντρώσεις. Οποιοσδήποτε συγκεκριμένος τύπος πάρτι σας αρέσει? Μου αρέσουν περισσότερο τα πάρτι γενεθλίων και γιορτές. Βρίσκω πιο οικίες συγκεντρώσεις όπως δείπνα ευχάριστες. Ποιο είναι το αγαπημένο σου πράγμα για τα πάρτι? Μου αρέσει η ζωντανή ατμόσφαιρα και η ευκαιρία να διασκεδάσω. Προτιμώ πιο ήσυχες ρυθμίσεις για συνομιλίες. Οποιασδήποτε αξέχαστες εμπειρίες πάρτι?
Κάποτε πήγα σε ένα πάρτι κοστούμιών και πέρασα υπέροχα ντυόμενος. Αυτό ακούγεται σαν μια διασκεδαστική εμπειρία. Προτιμώ τις περιστασιακές συναντήσεις. Υπάρχει κάτι που δεν σας αρέσει στα πάρτι? Μερικές φορές μπορεί να γίνει πολύ γεμάτο ή θορυβώδες για τις προτιμήσεις μου. Μπορώ να συσχετιστώ με αυτό. Τα επίπεδα θορύβου μπορεί να είναι συντριπτικά για μένα. Έχετε ένα αγαπημένο παιχνίδι πάρτι? Μου αρέσει να παίζω χαράδες και παιχνίδια τρίβια σε πάρτι. Θεωρώ τα επιτραπέζια παιχνίδια ή τα παιχνίδια καρτών πιο ευχάριστα. Άλλες σκέψεις για τα πάρτι? Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γιορτάσετε και να δημιουργήσετε μόνιμες αναμνήσεις. Προτιμώ πιο ήσυχες ρυθμίσεις για ουσιαστικές συνομιλίες. Ας συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τις προτιμόμενες κοινωνικές ρυθμίσεις μας. Συμφωνώ, Τζον. Είναι σημαντικό να βρούμε αυτό που μας φέρνει χαρά. Ας γιορτάσουμε με τους δικούς μας μοναδικούς τρόπους. Μάθημα 19. Ποια είναι η ιδέα σας για ένα διασκεδαστικό Σαββατοκύριακο? Γεια σου, ποια είναι η ιδέα σου για ένα διασκεδαστικό Σαββατοκύριακο? Μου αρέσει να περνάω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους και να κάνω πεζοπορία. Τι λες για σένα? Μου αρέσει να χαλαρώνω στο σπίτι και να παρακολουθώ ταινίες. Τι σας αρέσει στην πεζοπορία? Μου αρέσει να είμαι στη φύση και την αίσθηση της περιπέτειας που φέρνει. Η παρακολούθηση ταινιών με βοηθά να χαλαρώσω και να απολαύσω συναρπαστικές ιστορίες. Υπάρχουν συγκεκριμένοι προορισμοί πεζοπορίας που σας αρέσουν? Μου αρέσει να εξερευνώ εθνικά πάρκα και γραφικά μονοπάτια κοντά. Προτιμώ ζεστές βραδιές ταινιών με ένα μπολ popcorn. Ποιο είναι το αγαπημένο σας πράγμα για την πεζοπορία? Λατρεύω τον καθαρό αέρα και την όμορφη θέα στο δρόμο. Οι ταινίες μου επιτρέπουν να ξεφύγω από την πραγματικότητα και να βυθιστώ σε διαφορετικούς κόσμους. Κάποιες αξέχαστες εμπειρίες πεζοπορίας? Κάποτε έκανα πεζοπορία στην κορυφή ενός βουνού και είδα μια ανατολή που κόβει την ανατολή του ηλίου. Αυτό ακούγεται σαν μια απίστευτη εμπειρία. Μου αρέσει να ανακαλύπτω κρυμμένους πολύτιμους λίθους στις ταινίες. Υπάρχει κάτι που δεν σας αρέσει στην πεζοπορία? Μερικές φορές ο καιρός μπορεί να είναι απρόβλεπτος και να επηρεάσει την εμπειρία πεζοπορίας. Μπορώ να το καταλάβω αυτό. Οι βραδιές ταινιών μπορεί να διαταραχθούν από τεχνικά ζητήματα. Έχετε ένα αγαπημένο είδος ταινίας? Μου αρέσουν περισσότερο οι ταινίες περιπέτειας και δράματος. Είμαι οπαδός ταινιών επιστημονικής φαντασίας και κωμωδίας. Άλλες σκέψεις για τα Σαββατοκύριακα? Τα Σαββατοκύριακα είναι μια ευκαιρία να επαναφορτίσουμε και να κάνουμε πράγματα που αγαπάμε. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να βρούμε δραστηριότητες που μας φέρνουν χαρά και χαλάρωση. Ας συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τα ιδανικά Σαββατοκύριακα μας. Απολύτως, Τζον. Εδώ είναι τα Σαββατοκύριακα γεμάτα περιπέτεια και αναψυχή. Μάθημα 20. Θα έχετε έναν καλύτερο φίλο. Γεια σου, έχεις έναν καλύτερο φίλο? Ναι, έχω έναν καλύτερο φίλο. Τι λες για σένα? Έχω μερικούς στενούς φίλους, αλλά όχι καλύτερο φίλο. Τι σας αρέσει στο να έχετε έναν καλύτερο φίλο? Μου αρέσει να έχω κάποιον που μπορώ να εμπιστευτώ και να μοιραστώ τα πάντα. Είναι ωραίο να έχουμε έναν στενό κύκλο φίλων για υποστήριξη. Οποιεσδήποτε συγκεκριμένες ιδιότητες εκτιμάτε στον καλύτερο φίλο σας? Εκτιμώ την πίστη τους, κατανόηση και αίσθηση του χιούμορ. Αυτές είναι σημαντικές ιδιότητες σε κάθε φιλία. Υπάρχει κάποια ιδιαίτερη ανάμνηση που έχετε με τον καλύτερο φίλο σας? Κάποτε κάναμε ένα οδικό ταξίδι μαζί και διασκεδάσαμε εξερευνώντας νέα μέρη. Ακούγεται σαν μια αξέχαστη εμπειρία. Λατρεύω τις στιγμές που πέρασα με τους στενούς μου φίλους. Οποιοσδήποτε συγκεκριμένος λόγος για τον οποίο αυτό το άτομο είναι ο καλύτερος φίλος σας?
Περάσαμε σκαμπανεβάσματα μαζί και ήμασταν πάντα εκεί ο ένας για τον άλλον. Αυτός είναι ένας ισχυρός δεσμός που πρέπει να έχουμε. Εκτιμώ την εμπιστοσύνη και την υποστήριξη των φίλων μου. Έχετε κάποια συμβουλή για την έβρεση ενός καλύτερου φίλου? Νομίζω ότι είναι σημαντικό να είσαι ανοιχτός, γνήσιος και υπομονετικός στην οικοδόμηση φιλιών. Συμφωνώ. Χρειάζεται χρόνος και προσπάθεια για την ανάπτυξη βαθιών συνδέσεων. Οποιασδήποτε άλλες σκέψεις για τους καλύτερους φίλους? Οι καλύτεροι φίλοι είναι σαν οικογένεια και κάνουν τη ζωή πιο ουσιαστική. Το να έχουμε στενούς φίλους προσθέτει χαρά και υποστήριξη στη ζωή μας. Ας συνεχίσουμε να λατρεύουμε τις φιλίες που έχουμε. Απολύτως, Τζον. Εδώ είναι για διαβίου φιλίες και κοινές περιπέτειες. Μάθημα 21. Έχετε ταξιδέψει διεθνώς? Έχετε ταξιδέψει διεθνώς? Ναι, έχω. Τι λες για σένα? Όχι, δεν έχω ταξιδέψει ακόμα διεθνώς. Πού ήσουν? Έχω πάει στη Γαλλία, την Ιταλία και την Ιαπωνία. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος που δεν έχετε ταξιδέψει διεθνώς? Δεν είχα την ευκαιρία ή το χρόνο να σχεδιάσω ένα ταξίδι. Κάποιο αγαπημένο μέρος που έχετε επισκεφτεί? Μου άρεσε πολύ να εξερευνώ τα ιστορικά μνημεία στη Ρώμη, Ιταλία. Τι λες για σένα? Ελπίζω να επισκεφθώ την Ιαπωνία κάποια μέρα. Κάποιες αξέχαστες εμπειρίες από τα διεθνή ταξίδια σας? Είχα μια καταπληκτική στιγμή, δοκιμάζοντας παραδοσιακή γαλλική κουζίνα στο Παρίσι. Ακούγεται απίστευτο. Ανυπομονώ να γνωρίσω διαφορετικούς πολιτισμούς. Υπάρχουν ταξιδιωτικοί προορισμοί στη λίστα σας? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ την Ελλάδα και να εξερευνήσω τα όμορφα νησιά. Τι λες για σένα? Θα ήθελα πολύ να επισκεφτώ την Αυστραλία και να δω τον μεγάλο κοραλιογενή ύφαλο. Οποιασδήποτε ταξιδιωτικές συμβουλές για κάποιον που σχεδιάζει ένα διεθνές ταξίδι? Ερευνήστε τα τοπικά έθιμα και μάθετε μερικές βασικές φράσεις στην τοπική γλώσσα. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Άλλες σκέψεις για τα διεθνή ταξίδια? Διευρύνει την προοπτική σας και σας επιτρέπει να εκτιμήσετε διαφορετικούς πολιτισμούς. Συμφωνώ. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε τον κόσμο και να δημιουργούμε αναμνήσεις μέσω ταξιδιών. Απολύτως, Τζον. Ακολουθούν συναρπαστικές περιπέτειες και ανακαλύψτε νέα μέρη. Μάθημα 22. Προτιμάτε διακοπές στην παραλία ή ταξίδια στην πόλη? Πάντα ήθελα να επισκεφτώ το Παρίσι. Προτιμάτε διακοπές στην παραλία ή ταξίδια στην πόλη? Μου αρέσουν και τα δύο, αλλά κλείνω προς ταξίδια στην πόλη. Τι λες για σένα? Είμαι περισσότερο λάτρης των διακοπών στην παραλία. Τι σας αρέσει για τα ταξίδια στην πόλη? Μου αρέσει να εξερευνώ μουσεία, να δοκιμάζω διαφορετικές κουζίνες και να βιώνω την πολυσύχναστη ζωή της πόλης. Μου αρέσει να χαλαρώνω στην παραλία, κολύμπι και να απολαμβάνω τον ήλιο. Κάποια συγκεκριμένη πόλη που θα θέλατε να επισκεφθείτε? Πάντα ήθελα να εξερευνήσω το Τόκιο της Ιαπωνίας. Τι λες για σένα? Ονειρεύομαι να επισκεφτώ την Μπόρα Μπόρα και τις εκπληκτικές παραλίες της. Έχετε κάνει κάποια αξέχαστα ταξίδια στην πόλη? Είχα μια καταπληκτική στιγμή εξερευνώντας τη Βαρκελόνη και τη μοναδική αρχιτεκτονική της. Ακούγεται απίστευτο. Κάποιοι αγαπημένοι προορισμοί στην παραλία που έχετε επισκεφτεί? Μου άρεσαν πολύ οι λευκές αμμώδεις παραλίες των Μαλδίβων. Οποιασδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε σε ταξίδια στην πόλη? Η πλοήγηση σε άγνωστες πόλεις και η αντιμετώπιση πολυσύχναστων τουριστικών σημείων μπορεί να είναι δύσκολη. Οποιασδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε στις διακοπές στην παραλία? Μερικές φορές η έβρεση ενός απομονωμένου σημείου σε δημοφιλείς παραλίες μπορεί να είναι δύσκολη.
Οποιασδήποτε συμβουλές για κάποιον που σχεδιάζει ένα ταξίδι στην πόλη. Ερευνήστε και σχεδιάστε το δρομολόγιο σας εκ των προτέρων για να αξιοποιήσετε στο έπακρο το χρόνο σας. Οποιασδήποτε συμβουλές για κάποιον που σχεδιάζει διακοπές στην παραλία. Συσκευάστε αντιλιακό, μαγιό και μην ξεχάσετε μια πετσέτα παραλίας. Οποιασδήποτε άλλες σκέψεις για διακοπές στην παραλία ή ταξίδια στην πόλη. Και οι δύο προσφέρουν μοναδικές εμπειρίες και είναι υπέροχο να έχουμε μια ισορροπία μεταξύ χαλάρωσης και εξερεύνησης. Συμφωνώ. Ας συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τις καλύτερες διακοπές στην παραλία και ταξίδια στην πόλη. Ορίστε για αξέχαστες περιπέτειες. Μάθημα 23. Πώς σχεδιάζετε τα ταξιδιωτικά σας δρομολόγια. Πώς σχεδιάζετε τα ταξιδιωτικά σας δρομολόγια? Ερευνώ στο διαδίκτυο και ζητώ συστάσεις. Τι λες για σένα? Συνήθως βασίζομαι σε ταξιδιωτικούς ιστότοπους και οδηγούς. Τι σας αρέσει στην έρευνα στο διαδίκτυο? Μου δίνει πρόσβαση σε πληθώρα πληροφοριών και κριτικών από άλλους ταξιδιώτες. Οι οδηγοί παρέχουν λεπτομερείς πληροφορίες για δημοφιλή αξιοθέατα. Τυχόν συγκεκριμένοι ιστότοποι που θεωρείτε χρήσιμοι? Συχνά χρησιμοποιώ ιστότοπους ταξιδιωτικών κρατήσεων και διαβάζω ταξιδιωτικά ιστολόγια για προτάσεις. Θεωρώ ότι τα ταξιδιωτικά φόρουμ είναι χρήσιμα για τη λήψη εμπιστευτικών συμβουλών. Οποιασδήποτε συγκεκριμένες συστάσεις εκτιμάτε? Προτιμώ συστάσεις από φίλους ή ντόπιους που έχουν εμπειρία από πρώτο χέρι. Τι λες για σένα? Εμπιστεύομαι συστάσεις από συναδέλφους ταξιδιώτες που συναντώ στην πορεία. Οποιασδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε κατά τον προγραμματισμό δρομολογίων? Μπορεί να είναι συντριπτικό με τόσες πολλές επιλογές και περιορισμένο χρόνο. Αντιμετωπίζετε προκλήσεις. Μερικές φορές είναι δύσκολο να βρείτε αξιοθέατα εκτός μονοπατιού. Οποιασδήποτε συμβουλές για κάποιον που σχεδιάζει ένα ταξιδιωτικό δρομολόγιο? Δώστε προτεραιότητα στα μέρη που πρέπει να επισκεφτείτε και να είστε ευέλικτοι για να φιλοξενήσετε απροσδόκητες ανακαλύψεις. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Οποιασδήποτε άλλες σκέψεις σχετικά με τον προγραμματισμό ταξιδιωτικών δρομολογίων? Είναι συναρπαστικό να ερευνάς και να σχεδιάζεις, αλλά αφήνεις περιθώριο για αυθορμητισμό και εξερεύνηση. Συμφωνώ. Ας συνεχίσουμε να σχεδιάζουμε τις περιπέτειές μας και να δημιουργούμε αξέχαστες ταξιδιωτικές εμπειρίες. Απολύτως, Τζον. Εδώ είναι καλά σχεδιασμένα δρομολόγια και αξέχαστα ταξίδια. Μάθημα 24. Ακολουθείτε μια συγκεκριμένη ρουτίνα προπόνησης. Ακολουθείτε μια συγκεκριμένη ρουτίνα προπόνησης. Ναι, κάνω ένα μείγμα αερόβιας άσκησης και άσκησης δύναμης. Τι λες για σένα? Προτιμώ να επικεντρωθώ στις καρδιοασκήσεις. Τι σας αρέσει για τη ρουτίνα προπόνησή σας? Με βοηθά να βελτιώσω την αντοχή μου και να χτίσω δύναμη. Τι λες για σένα? Οι καρδιοπροπονήσεις με κάνουν να νιώθω ενεργοποιημένος και προάγουν την υγεία της καρδιάς. Κάποιες συγκεκριμένες ασκήσεις που σας αρέσουν? Μου αρέσει το τρέξιμο, η ποδηλασία και οι προπονήσεις HIIT. Τι λες για σένα? Μου αρέσει να πηγαίνω για μεγάλες διαδρομές και να παίζω αθλήματα όπως το μπάσκετ. Οποιασδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε με τη ρουτίνα προπόνησή σας? Η έβρεση χρόνου για να ταιριάξετε στις προπονήσεις μπορεί να είναι μια πρόκληση με ένα πολύ άσχολο πρόγραμμα. Τι λες για σένα? Μερικές φορές η διατήρηση του κινήτρου για τακτική άσκηση μπορεί να είναι δύσκολη. Οποιασδήποτε συμβουλές για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει μια ρουτίνα προπόνησης? Ξεκινήστε με δραστηριότητες που σας αρέσουν και ορίστε ρεαλιστικούς στόχους. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Τι λες για σένα? Θεωρώ χρήσιμο να ορίσω συγκεκριμένους χρόνους προπόνησης και να βρω έναν φύλλο προπόνησης για λογοδοσία. Οποιασδήποτε άλλες σκέψεις σχετικά με τη φυσική κατάσταση και την άσκηση? Είναι σημαντικό να ακούτε το σώμα σας και να δώσετε προτεραιότητα στη συνολική ευεξία.
Ας συνεχίσουμε να παραμένουμε δραστήριοι και να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Συμφωνώ. Εδώ είναι ένας υγιεινός και ενεργός τρόπος ζωής. Μάθημα 25. Είστε λάτρεις των υπαίθριων δραστηριοτήτων. Είστε λάτρεις των υπαίθριων δραστηριοτήτων? Ναι, λατρεύω την πεζοπορία και την ποδηλασία. Τι λες για σένα? Μου αρέσουν και οι υπαίθριες δραστηριότητες. Τι σας αρέσει στην πεζοπορία? Μου αρέσει να περιτριγυρίζομαι από τη φύση και την αίσθηση της περιπέτειας που φέρνει. Η ποδηλασία είναι η αγαπημένη μου υπαίθρια δραστηριότητα. Τι σας αρέσει σε αυτό? Η ποδηλασία μου επιτρέπει να εξερευνώ νέα μέρη και να παραμείνω δραστήριος ταυτόχρονα. Κάποια αγαπημένα μονοπάτια πεζοπορίας που έχετε πάει? Είχα μια καταπληκτική εμπειρία πεζοπορίας στο Grand Canyon. Τι λες για σένα? Μου άρεσε πολύ η πεζοπορία στις Ελβετικές Άλπεις. Έχετε δοκιμάσει αξιομνημόνευτες διαδρομές ποδηλασίας? Μου άρεσε η ποδηλασία κατά μήκος της ακτογραμμής στην Καλιφόρνια. Οποιεσδήποτε προκλήσεις αντιμετωπίζετε με τις υπαίθριες δραστηριότητες? Οι καιρικές συνθήκες μπορεί μερικές φορές να επηρεάσουν τα υπαίθρια σχέδια. Τι λες για σένα? Η έβρεση κατάλληλων μονοπατιών ποδηλασίας μπορεί μερικές φορές να είναι μια πρόκληση. Οποιεσδήποτε συμβουλές για κάποιον που ενδιαφέρεται για πεζοπορία ή ποδηλασία? Ξεκινήστε με μονοπάτια φιλικά προς τους αρχάριους και φροντίστε να συσκευάσετε απαραίτητα όπως νερό και αντιλιακό. Αυτή είναι καλή συμβουλή. Οποιεσδήποτε άλλες σκέψεις για υπαίθριες δραστηριότητες? Παρέχουν έναν πολύ καλό τρόπο για να παραμείνετε δραστήριοι, να συνδεθείτε με τη φύση και να απαλλαγείτε από το άγχος. Συμφωνώ. Ας συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε την υπέροχη ύπαιθρο και να εξερευνούμε νέες περιπέτειες. Απολύτως, Τζον. Εδώ είναι συναρπαστικές πεζοπορίες, συναρπαστικές βόλτες με ποδήλατο και αξέχαστες υπαίθριες εμπειρίες.